Γι' αυτό νομίζω ο καθένας μας, αν αναλύσουμε τον εαυτό μας, κάθε φορά που μας πνίγει η καθημερινότητα, η δύσκολη καθημερινότητα που ο καθένας βλέπει και αντιμετωπίζει, αυτό το παθαίνουμε διότι ξεχνούμε ότι εμείς έχουμε αλλού την πόλη μας. Δεν είμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Ήρθαμε εδώ για να αξιοποιήσουμε τις περιστάσεις του παρόντος κόσμου. Πολλοί λένε καμιά φορά, ξέρετε, πρέπει να κατέβει η Εκκλησία στον κόσμο, να κατέβει κάτω, να βρει τον κόσμο, να κατέβουν οι ιερείς, να κατέβουν οι πνευματικοί, να κατέβουν ξέρω εγώ. Ξεχνούμε όμως κάτι, ότι ναι, ο Θεός ήρθε στον κόσμο αυτόν, αλλά ήρθε σε αυτόν τον κόσμο και μετά ανέβασε τον κόσμο στον ουρανό. Δεν έμεινε σε αυτόν τον κόσμο. Και όπως ψάλλουμε τα Χριστούγεννα, ένα ωραίο τροπάριο, Χριστός επί γης υψώθητε. Έτσι δεν μας λέει Χριστός επί γης, ήρθε επί της γης για να κάνει μια ωραία ζωή σε αυτήν τη γη. Δεν ήρθε ο Χριστός στον κόσμο αυτόν για να κάνει τον κόσμο αυτόν καλό και ωραίο και ευδαίμονα και να του λύσει τα εγκόσμια και τα επίγεια προβλήματά του. Όχι. Ο Χριστός ήρθε σε αυτόν τον κόσμο και μας ανοίγαγε εμάς στην Βασιλεία των Ουρανών και μας υπέδειξε τον τρόπο με τον οποίο θα αξιοποιήσουμε όλες τις δυσκολίες του παρόντος κόσμου, θα τις αξιοποιήσουμε για την ουράνια Βασιλεία του Θεού, που είναι η μόνιμη κατάστασή μας. Ξέρετε ότι πάσχομαι και υποφέρομαι εμείς σήμερα οι άνθρωποι και λυπούμαστε και αγανακτούμε και πνιγόμαστε και αγχωνόμαστε και κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε τέλος πάντων και πιο πολλοί από εμάς είμαστε μέσα σε μια διαρκή έτσι πώς να πούμε, παράπονα με ψημυρίες, γονκισμούς, μικροψυχίες, γιατί το ένα, γιατί το άλλο, όλο βάσανα η ζωή μου, δεν βρήκα κι εγώ μια μέρα, ας πούμε, καλή, ας πούμε, ο ένας δεν με θέλει, ο άλλος δεν με καταλαβαίνει, το ένα δεν πάει καλά, το άλλο δεν πάει καλά. Τέλος πάντων, και βλέπαμε πολλούς ανθρώπους που πράγματι η ζωή τους κυλάει μέσα σε πολλές περιπέτειες. Και μας πνίγει αυτό το πράγμα. Και έτσι η καρδιά μας, η ύπαρξή μας, είναι βυθισμένη σε ένα σκοτάδι, σε ένα σκότος, το οποίο είναι ψυχικό σκότος. Δεν μας αφήνει να χαρούμε κι εμείς. Και λέμε, φταίνε βέβαια, εντάξει, άμα θέλουμε να ρίξουμε φτεξίματα, θα πούμε ότι φταίει το ένα, φταίει το άλλο, φταίει το άλλο. Αλλά νομίζω ότι πέραν τούτων, τι φταίει? Φταίει το ότι δεν καταλάβαμε ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μας σε αυτήν τη γη. Δεν καταλάβαμε ότι εμείς σε αυτόν τον κόσμο δεν έχουμε σκοπό να δημιουργήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Όπως έλεγε και ένας Άγιος, ο Μέγας Βασίλειος, ο δίτης και ο πολίτης. Είσαι ένας περαστικός από αυτόν τον κόσμο. Είσαι ένας ταξιδιώτης. Δεν είσαι μόνιμος σε αυτόν τον κόσμο. Και όπως ένας περαστικός άνθρωπος που πάει, ας πούμε, σε μια πόλη για ένα μήνα. Ένα μήνα θα κάνουμε υπομονή να περάσουμε. Δεν αρχίζει να αγαναχτεί και να τα βάζει με τον δήμαρχο, με τον έπαρχο, με τους κοινοτάρχες, να διορθώσει την πόλη, να κάνει ιστορίες, φασαρίες. Και προσπαθεί σε αυτόν τον μήνα, αφού πήγε να κάνει μια δουλειά σε αυτήν την πόλη. Και λέει, εγώ ήρθα σε αυτήν την πόλη να κάνω, να αγοράσω μερικά πράγματα. Και του λες, κοίταξε ρε παιδί μου, άστε τώρα αν δεν είναι καλή η δρόμη και δεν είναι καλό το αποχετευτικό σύστημα και και ασκάβουν όλη μέρα τους δρόμους. Και κοίταξε να πας στα καταστήματα που θέλεις, να ψωμίσεις τα πράγματα που χρειάζεσαι, να κάνεις τις δουλειές σου τέλος πάντων με τα δεδομένα που έχεις σε αυτήν την πόλη, να τελειώσεις και να φύγεις να πας σπίτι σου, παιδί μου. Μην σκοτίζεσαι το τι προβλήματα έχει η πόλη.
είσαι περαστικός, είσαι φιλοξενούμενος σε αυτήν την πόλη. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς. Όταν καταλάβουμε αυτό που λέει και ο Απόστολος, ότι ούγαρ έχουμε οδεμένους σαν πόλη, αλλά τη μέλουσαν επιζητούμε. Δεν έχουμε μόνιμη πόλη σε αυτόν τον χώρο, σε αυτήν τη γη. Επιζητούμε τη μέλουσαν πόλη, τη Βασιλεία του Θεού, την αιώνιο, την ουράνιο Βασιλεία του Θεού. Τότε μπορούμε να κάνουμε πολύ υπομονή σε όλες τις δυσκολίες που μας συμβαίνουν και μπορούμε να μακροθυμούμε, να μην αγαναχτούμε. Μπορούμε να βγαίνουμε πάνω από τα σύννεφα των ποικίλων πειρασμών και περιπετειών της ζωής μας. Γι' αυτό νομίζω ο καθένας μας, αν αναλύσουμε τον εαυτό μας, κάθε φορά που μας πνίγει η καθημερινότητα, η δύσκολη καθημερινότητα που ο καθένας βλέπει και αντιμετωπίζει, αυτό το παθαίνουμε διότι ξεχνούμε ότι εμείς έχουμε αλλού την πόλη μας. Δεν είμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Ήρθαμε εδώ για να αξιοποιήσουμε τις περιστάσεις του παρόντος κόσμου. Και αν είμαστε έξυπνοι έμποροι, οι οποίοι κάνουμε καλές συναλλαγές, τότε όσες πιο πολλές δυσκολίες είχαμε σε αυτόν τον κόσμο, τόσο περισσότερο θα είμαστε ευχαριστημένοι και θα ευχαριστούσαμε και τον Θεό και θα ζητούσαμε από τον Θεό να μας δώσει υπομονή, γιατί θα καταλαβαίναμε ότι τα παρόντα λυπηρά είναι συναλλάγματα τα οποία αλλάζουν στην Βασιλεία του Θεού. Cu milă și cu îndurări, de ce